Αφού παίρνει και φρένα, ρε. Έλα στον άνθρωπο. Έλα, μάστορα, μην κοιτάς μέσα εσύ. Γιατί έχω σουσά. Τέτοια ψάρια έχει εδώ, φιλαράκι. Για να το δω, για σήκωσε το κιόλας. Έτσι, μπράβο. Λιθρίνη είναι, Λιτρινάρα, όχι Το λίτρι. πήρε το καλά μέσα, ρε. Το πήρε το καλά από τα χέρια. Παραδέχεσαι, ρε μαλάκα, ότι τα μέρη εδώ πέρα είναι αλόκοτα. Απόϊδη μου. Απόϊδη μου. Ρίξε πάνω μέσα εσύ. Όχι, δεν ρίχνω εγώ τραβάω γάμισε τα. Κάντε εσείς δουλειά. Εγώ κάνω. Να με παραδέχεις, αυτά τα μέρη τα έχουν ψαρέψει. Θες απόϊδη. Όχι. Γιατί δεν θες αποχύσει. Εγώ από εκεί. Είναι ένα Δεν σφίγγι. είναι μεγάλο, μωρά. Α, Είναι μεγάλο. κάποια στιγμή θα φάνε τα ψάρια, παιδιά. Είναι μεγάλο.